Συγκλονισμένη κοινωνία της Πάτρας θρηνεί τον χαμό δύο νέων ανθρώπων που έχασαν τη ζωή τους με διαφορά λίγων ωρών στην παραλιακή ζώνη, πιο συγκεκριμένα στην ακτή Δημαίων. Το Σαββατοκύριακο η άσφαλτος βάφτηκε κόκκινη και η πόλη βυθίστηκε στο πένθος μετά το χαμό του Δημήτρη Φραγκάκη και του Αναστάσιου Σκόνδρα. Τα ξημερώματα της Κυριακής στην περιοχή της Εύα, στην ακτή Δημαίων, ο 18χρονος Αναστάσιος Σκόνδρας τραυματίστηκε σοβαρά όταν το δίκυκλο που οδηγούσε συγκρούστηκε με αυτοκίνητο. Το τροχαίο συνέβη στην οδό ακτή Δημαίων κοντά στο πρώην Πίκπα. Ο οδηγός του αυτοκινήτου που εκίνητο με κατεύθυνση προς Πάτρα είδε ξαφνικά μπροστά του τρία μηχανάκια και το ένα έπεσε πάνω του. Ο νεαρός δικυκλιστής μεταφέρθηκε στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο του Ρίου σε κρίσιμη κατάσταση, δεν άντεξε και κατέληξε. Λίγα μέτρα πιο πέρα και συγκεκριμένα στο ύψος του Γλάφκου, ένα ακόμη σοκαριστικό τροχαίο στοίχισε τη ζωή στον 23χρονο Δημήτρη Φραγκάκη. Η μηχανή του άτυχου νέου συγκρούστηκε με τζιπ. Στο σημείο έσπευσε μονάδα του ΕΚΑΒ με γιατρό που παρέλαβε τον νεαρό βαρύτατα τραυματισμένο, έχοντας όμως τις αισθήσεις του. Δυστυχώς, λίγο αργότερα στο νοσοκομείο δεν άντεξε και υπέκυψε στα τραυματά του. Ο 23χρονος Δημήτρης Φραγκάκης καταγόταν από την Δυτική Αχαΐα που βυθίστηκε στο πένθος από το άκουσμα της τραγικής είδησης. Την ώρα που τα τροχαία δυστυχήματα έχουν αυξηθεί στους δρόμους της χώρας, η τροχαία προχωρά σε συνεχείς ελέγχους στους οδηγούς δικύκλων για χρήση κράνους. Δυστυχώς, έχει διαπιστωθεί ότι σε τροχαία ατυχήματα με τραυματισμό, ο τραυματισμός είναι σοβαρότερος ή επιδεινώνεται η κατάσταση εάν δεν φέρουν αυτά τα προστατευτικά μέσα. Γι' αυτό το λόγο, ως ελληνική αστυνομία, έχουμε εντάξει στο σχέδιό μας αυστηρούς ελέγχους σε ό,τι αφορά τα κράνη και σε ό,τι αφορά τις ζώνες ασφαλείας. Σύμφωνα με τον εκπρόσωπο τύπου της Περιφερειακής Αστυνομικής Διεύθυνσης Δυτικής Ελλάδας, Ιγνάτιο Τριανταφύλου, οι έλεγχοι αποτελούν κυρίως μια κίνηση ευαισθητοποίησης των οδηγών και όχι μέτρο επιβολής προστήμων. Οι περισσότερες παραβάσεις δεν έχουν και επιβολή προστήμων. Το πρόστιμο είναι σε αρκετές μηδενικό, αλλά έχει αφαίρεση στοιχείων κυκλοφορίας, το οποίο σημαίνει ότι όταν αφαιρεθούν οι πινακίδες και το δίπλωμα, δεν μπορεί κάποιος να οδηγήσει για όσο χρόνο δεν το έχει. Να σημειωθεί πως εντατική θα είναι και η έλεγχη για την επιβολή κλήσεων σε οχήματα που εντοπίζονται παρανόμως σταθμευμένα σε πεζοδρόμια και σημεία που δυσκολεύουν την ελεύθερη διέλευση των πεζών.